ξέρεις κάτι, δεν έχει να κάνει με μένα. Είναι μια ψυχική ασθένεια. Παιδί μου, μη πίνεις. Η υποτροπή μπορεί να συμβεί. Υπάρχει διαφορά στους χρήστες και στη χρήση. Υπάρχει γιατί στο συναίσθημα. Και τώρα τι κάνουμε. Κανένας δεν μπορεί να τα καταφέρει μόνος του. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Στέλιος Αγαπητός, είμαι ψυχοθεραπευτής και αυτό είναι το podcast Between Two Souls, όπου σε κάθε podcast καλώ έναν επαγγελματία από το χώρο της ψυχικής υγείας για να μιλήσουμε για θέματα ψυχολογίας. Σήμερα έχω μαζί μου τον Αχιλλέα, ο οποίος θα μας μιλήσει για θέματα εξαρτήσεων και συγκεκριμένα για τη συνεξάρτηση, για κάτι που δεν μιλάμε συνήθως. Δηλαδή, δεν μιλάμε για την οικογένεια. Καλησπέρα, Αχιλλέα. Καλησπέρα και σε σένα, Στέλιο. Χαίρομαι που είμαι εδώ σήμερα. Έχω ειδίκευση στις εξαρτήσεις πάνω από 30 χρόνια. Και αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι, όπως προείπες, δεν μιλάμε για την οικογένεια. Μιλάμε μόνο για τους χρήστες. Για το τι μπορεί να κάνουν για τη χρήση τους, για την ασθένειά τους και οτιδήποτε άλλο. Όχι για το πώς μπορεί μία σύντροφος, μια οικογένεια, κάποιοι φίλοι, τα παιδιά των εξαρτημένων μπορούν να βιώνουν και να κάνουν κάτι γι' αυτό. Έχεις δίκιο. Και έτσι πως τους ανέφερες όλους τους οικείους μας, οικογένεια, συντρόφους, όλοι αυτοί θα παίξουν το σημαντικότερο ρόλο, να φανταστεί κανείς δηλαδή, σε όλο αυτό το ταξίδι για τη θεραπεία του ατόμου. Εδώ να προσθέσω ότι κανένας δεν μπορεί να τα καταφέρει μόνος του. Γι' αυτό η οικογένεια είναι το υποστηρικτικό πλαίσιο που μπορεί να κάνει κάτι. Αλλά για να κάνει πρέπει να γνωρίζει. Θα έχουμε τη δυνατότητα σήμερα να δώσουμε κάποιες πληροφορίες και να μιλήσουμε λίγο έτσι για το πώς μπορούν να το αναγνωρίσουν, για το τι μπορούν να κάνουν όταν έρθουν τα πρώτα συμπτώματα, τι να κάνουν και οι ίδιοι για τον εαυτό τους, για να φροντίσουν τον εαυτό τους σε μια τέτοια δύσκολη κατάσταση. Το γνωστό διαγνωστικό εγχειρίδιο για τις ψυχικές διαταραχές, το DSM, που είναι ευρέως χρησιμοποιείται για να αναγνωρίσει ψυχικές διαταραχές, αναφέρει την εξάρτηση και τον εθισμό ως ένα πρότυπο προβληματικής χρήσης ουσιών, αλκοόλ, τζόγου, το οποίο θα οδηγήσει τους ανθρώπους αυτούς σε μια σωματική αλλά και ψυχική σημαντική βλάβη. Απλά αυτό είναι χρήσιμο για εμάς τους επαγγελματίες. Δεν είναι χρήσιμο για τους εξαρτημένους ή την οικογένειά τους. Ναι, που θα το βιώσουν αυτό. Ακριβώς. Το πιο ασφαλές για να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, την οικογένεια βασικά, είναι να εισαγάγουμε την έννοια ασθένεια, ψυχική διαταραχή. Αυτό θέλουμε να κάνουμε σήμερα. Να μην μιλήσουμε για το σύμπτωμα, τις ουσίες. Οι ουσίες είναι το σύμπτωμα. Να δούμε το αίτιο, που είναι η ασθένεια, η ψυχική διαταραχή. Οπότε, πόσες μορφές εξαρτήσεων υπάρχουν? Οι πιο βασικές είναι τα ναρκωτικά, το αλκοόλ και ο τζόγος. Και το λέω οι πιο βασικές γιατί σε αυτές πολλές φορές συνοδεύονται από το θάνατο. Υπάρχουν και άλλες μορφές εξαρτήσεων που ίσως να μας δοθεί η ευκαιρία κάποια άλλη στιγμή να τις αναπτύξουμε για αυτές. Και θα ρωτήσει κάποιος γιατί ξεκινάει ένας εθισμός, μια εξάρτηση. Αυτή η ερώτηση ταλαιπωρεί πολύ κόσμο. Προσπαθούν να μάθουν την αιτία ώστε να καταλάβουν το αποτέλεσμα. Γιατί γίνεται αυτό. Αυτό που βλέπουν μπροστά τους, να μπορέσουν να... Γι' αυτό όμως δεν είναι σημαντικό. Θέλουν να κατανοήσουν, να αναγνωρίσουν τι συμβαίνει, να δούνε από πού προήλθε. Πολύ σημαντικό. Σου λέει γιατί συμβαίνει, από πού προήλθε αυτό. Συμφωνώ. Απλά επειδή μιλάμε για την οικογένεια, δεν είναι βοηθητική αυτή η ερώτηση, γιατί θα τους μπερδέψει. Για τον χρήστη, τον εξαρτημένο στη θεραπεία του, θα μπορέσει να τον βοηθήσει το γιατί. Αλλά την οικογένεια δεν θα την βοηθήσει. Άρα, αντί να ρωτάμε λες το γιατί, ας ασχοληθούμε με το δεδομένο που έχουμε μπροστά μας αυτή τη στιγμή. Ότι έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος νοσεί, κάτι του συμβαίνει και για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε, καλύτερα να αφήσουμε το γιατί στην άκρη και να μπούμε στο «και τώρα τι κάνουμε». Ακριβώς. Γιατί αν απαντήσουμε σε ένα γιατί,
θα μας φέρει ένα άλλο γιατί και ένα άλλο γιατί και θα φύγουμε από την ουσία του θέματος, την ασθένεια. Γίνεται κύκλος, ας πούμε. Μία μητέρα ρωτάει, ας πούμε, το παιδί της γιατί κάνεις χρήση ουσιών, ας πούμε, και αυτός μπορεί να απαντήσει διάφορα πράγματα. Όπως... Ναι, άμα εμείς σαν ειδικοί απαντήσουμε ότι το παιδί σου πίνει διότι έχει ενοχές, έχει μνησκακίες, έχει φόβους, μπράβο, φόβους, και αυτό τον οθεί, αυτή είναι η αιτία. Το επόμενο πράγμα που θα κάνει... Θα πει γιατί έχει ενοχές, γιατί έχει μνησκακίες. Εγώ μια χαρά το μεγάλωσα. Ναι. Και μετά θα μπει στο ότι, ωραία, μην έχεις. Ναι, μπράβο, μην έχεις. Γιατί έχεις, μην έχεις. Ναι. Λέει, πολύ απλά να το πούμε, λέει ένας φοβάμαι. Λέει, γιατί φοβάσαι. Μα τι είναι, υπάρχει γιατί στο συναίσθημα. Ναι. Φοβάμαι. Ποια είναι η πιο σοβαρή, η πιο δύσκολη από τις εξαρτήσεις? Ναι, κοίταξε να δεις, έτσι όπως το θέτεις, ας υποθέσουμε ότι ένας χάνει το σπίτι του στο τζόγο και ένας το χάνει πίνοντάς το σε ουσίες. Εδώ έχουμε τη διαφορά ότι αυτός που το έχει χάσει το τζόγο, την περιουσία, το σπίτι, το αυτοκίνητο, την άλλη μέρα θα ζει και θα μπορεί να επανορθώσει. Ο άλλος που το ήπιε στα ναρκωτικά, στο αλκοόλ και σε οποιαδήποτε άλλη ψυχοτρόπο ουσία, δεν ξέρουμε αν θα είναι αύριο εδώ μαζί μας. Δηλαδή υπάρχει ένας διαχωρισμός, υπάρχει ένας άμεσος και έμεσος, ας πούμε, συνέπεια, θάνατος όσον αφορά τις εξαρτήσεις. Ακριβώς, και αυτό πρέπει να ακουστεί στις εξαρτήσεις αυτές που προαναφέραμε, ο θάνατος παραμονεύει και δεν είναι υπερβολή. Απλά, προτού έρθει ο θάνατος σε πολλές περιπτώσεις, που ορισμένες φορές έρχεται και άμεσα, ακολουθεί μια παραβατικότητα, το πεζοδρόμιο, φυλακές, ιδρύματα. Το οποίο είναι βέβαια και πάλι δύσκολο για την οικογένεια, τη σύντροφο, τα παιδιά. Δηλαδή, ούτε το ένα... Δεν λέω ότι το ένα, το άμεσο, είναι πιο εύκολο, αλλά θα δυσκολευτούν, γιατί όλο αυτό είναι και ένα μαρτύριο. Αυτό που λες είναι αυτονόητο. Για φαντάσου να έχεις το παιδί σου στη φυλακή ή το σύντροφό σου. Και να μην ξέρεις πώς μπορείς να βοηθήσεις. Υπάρχει διαφορά στους χρήστες και στη χρήση. Δηλαδή, λέμε πολλές φορές ότι κάποιος κάνει χρήση κοινωνικά. Κάποιος είναι χρήστης του Σαββατοκύριακου. Λένε και στην Ευρώπη πολύ η αλκοολική του Σαββατοκύριακου. Κάποιος πίνει μία φορά το χρόνο. Και μετά σε αυτού, ή κάποιος πίνει καθημερινά, βέβαια. Και σε αυτούς, βέβαια, υπάρχουν διαφορετικές ουσίες. Άλλος πίνει ηρωίνη, άλλος πίνει κοκαίνη, άλλος πίνει χασίς. Υπάρχει. Εδώ πρέπει να ξεχωρίσουμε δύο πράγματα. Για μας τους ειδικούς και σε συνάρτηση με το να δουλέψουμε με τον εξαρτημένο, ναι, χρειάζεται. Για να αξιολογήσουμε, λες, τη θεραπεία του και... εξατομικεύσουμε κτλ. Για τους συγγενείς, πού θα τους βοηθήσει αυτό? Δεν είναι, λες, βοηθητικό τόσο το να ξέρω. Ξέρεις, πολλές φορές ίσως το κάνουν για να πούνε ότι δεν πίνει πολύ, πίνει λίγο ή μόνο το Σαββατοκύριακο κάνει χρήση. Απλά τους συγγενείς, την οικογένεια, τους φίλους, τα παιδιά πρέπει να τους κατευθύνουμε σε ένα άλλο μονοπάτι για να μπορέσουν να τους βοηθήσουν. Όχι για τη θεραπεία του. Έχουμε παρατηρήσει πολλές φορές, κάθε τη μαμά και λέει πιάσε ένα ποτηράκι το μεσημέρι και ένα το βράδυ. Μέγα λάθος. Ναι. Αυτά πρέπει να τα πει ένας ειδικός. Δηλαδή, ένα ποτηράκι το μεσημέρι και ένα βράδυ, μακάρι να μπορούσαν να πιούν όλοι. Μα το θέμα τους είναι ότι δεν μπορούν να ελέγξουν τη χρήση. Αυτή τώρα που αναφέρουμε, η ψυχική ασθένεια, έχει και κάποια συμπτώματα. Πόσο εύκολο είναι να τα αναγνωρίσουμε? Ναι, κοίταξε, το μεγαλύτερο ποσοστό των γονέων, των συντρόφων, των φίλων θα καθυστερήσει να αναγνωρίσει τα συμπτώματα. Αυτά πρέπει να επαναλαμβάνονται για να τα καταλάβει. Ας πούμε, αλλαγή συμπεριφοράς. Νευρικότητα, Ακριβώς. Ή ας πούμε έλλειψη ύπνου. Το να χάνονται κάποια πράγματα, το να χαλάει περισσότερα χρήματα, το να δανείζεται, το να κοιμάται πολλές ώρες, να μην κοιμάται καθόλου 2 μέρες. Όλα αυτά, λες, τα συμπτώματα είναι δείγματα, τέλος πάντων, ότι κάτι συμβαίνει. Έντονες αλλαγές στη συμπεριφορά. Να πω, ας πούμε, μόνο ότι θα ήταν πιο δύσκολο, φαντάζομαι, για τους γονείς να αναγνωρίσουν τέτοια συμπτώματα σε νέους. Γιατί συνυπάρχει η εφηβεία.
Δηλαδή πολλά από αυτά που αναφέραμε υπάρχουν σε έναν έφηβο χωρίς να κάνει. Όχι ακριβώς, δεν θα συμφωνήσω εδώ. Η υπερβολή και η αλλαγή συμπεριφοράς από το να κοιμάται 2-3 ώρες το παιδί μου και να κοιμάται 13 ώρες και να ξυπνάει ή να έρχεται με κόκκινα τα μάτια, ενώ δεν ερχότανε, εκεί θα αρχίσει να ψηλιάζει το γονέας ότι κάτι συμβαίνει. Και όταν κάτι συμβαίνει, νομίζω ότι το καλύτερο για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε είναι να έχουμε γνώση για αυτό που συμβαίνει και να είμαστε και ψύχρεμοι. Θα παίξει μεγάλο ρόλο το να είμαστε ψύχρεμοι, να αναζητήσουμε βοήθεια, γνώση, για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε καλύτερα σε αυτό που έχουμε μπροστά μας. Η γνώση βοηθάει στο να κατανοήσουμε, να δούμε τις πραγματικές διαστάσεις ενός θέματος, αυτού που βιώνουμε, και Να εξαλείψει το φόβο. Μπράβο, τις ενοχές. Που πιθανόν έχει. Και ο φόβος και οι ενοχές δεν είναι καλός σύμβουλος. Θα μας ανακουφίσει κιόλας. Αλλά αυτά θα χρειαστούν, για να τους κατευθύνει τους γονείς, χρειάζεται ένας ειδικός. Κάπου να απευθυνθούν ώστε να μπορέσουν να πάρουν την κατάλληλη γνώση. Γιατί πολλές φορές το έχουμε δει δηλαδή να συμβαίνει, θα αναζητήσουμε τη γνώση σε πηγές οι οποίες δεν είναι βοηθητικές. Δηλαδή στον κουμπάρο μας, στο γείτονα, στον πνευματικό μας, οι οποίοι, εντάξει, θα δώσουν μια χείρα βοηθείας, απλά δεν θα είναι η γνώση η οποία χρειαζόμαστε για να... Ακριβώς, γιατί το πρώτο πράγμα που όταν μας συμβαίνει ένα πρόβλημα, και εδώ πρέπει να το ξεχωρίσουμε, είναι το λέμε στον αδελφό μας, στον κουμπάρο μας, στον κολλητό μας, στον πνευματικό μας, αλλά εδώ δεν είναι πρόβλημα. Εδώ μιλάμε για ασθένεια. Στην ασθένεια πώς πάμε στον γιατρό? Δεν πάμε στον κουμπάρο, αν και πολλές φορές ρωτάμε τον κουμπάρο, αλλά στο τέλος θα καταλήξουμε. Είναι ψυχική ασθένεια, πρέπει να πάμε σε έναν ειδικό. Αλλιώς θα αντιμετωπίζουμε, θα βλέπουμε τα συμπτώματα και θα λέμε ότι το πρόβλημα είναι το αλκοόλ. Ακριβώς. Κοιτάμε το σύμπτωμα. Ακριβώς. Αυτή η λέξη και αυτή είναι η λέξη κλειδί. Όπως είπες η γνώση προηγουμένως, τώρα είπες τη λέξη σύμπτωμα. Επικεντρωνόμαστε στο σύμπτωμα. Αυτό δεν κάνουμε όμως και ιστορικά, αν το δεις η κοινωνία μας, επικεντρώνεται στο σύμπτωμα. Δηλαδή, τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι τα ναρκωτικά σκοτώνουν. Ότι το αλκοόλ έχει τις χείς συνέπειες. Μάλιστα, έχει συνηθίσει έτσι η κοινωνία μας. Δεν ξέρω αν θυμάσαι την εποχή, τη δεκαετία των 80's, όπου στην Αμερική, επί προεδρίας Ρίγκαν, η γυναίκα του είχε ξεκινήσει μια καμπάνια για τα ναρκωτικά που έλεγε «Just say no». Απλά πείτε όχι στα ναρκωτικά. Και καλούσε τα παιδιά, τους νέους ας πούμε, στα σχολεία, στα αυτά, όταν θα σας προσεγγίσουν, απλά πείτε όχι. Με συγχωρείς που γελάω, κάτι μου θύμισες τώρα. Μου θύμισες εκφράσεις γονέων ή συντρόφων που λένε «Παιδί μου, μη πίνεις, πες όχι». Στην προκειμένη περίπτωση λένε και χρησιμοποιούν και το άλλο, κάνουν και συγκρίσεις. Κοίτα, ο αδελφός σου πίνει ένα ποτό και σταματάει. Ο Νικολάκης, ο γείτονας, ο φίλος σου, έχει σπουδάσει, έχει προχωρήσει. Εσύ γιατί δεν μπορείς να τα καταφέρεις? Γιατί βλέπουμε, ξαναλέω, το σύμπτωμα και δεν βλέπουμε την το παιδί νοσεί. Το παιδί της νοσεί. Ο σύντροφός είναι άρρωστος. Δεν μπορεί να το δει έτσι. Και εκεί θα χρειαστεί έναν ειδικό για να την κατευθύνει σε όλο αυτό το πράγμα. Τώρα, ίσως αυτό συμβαίνει και λόγω άρνησης. Αλλά πρωτού πάμε στην άρνηση, ίσως να καταλάβουμε, για να μπορέσουμε μάλλον να βάλουμε... Άρνηση όταν λες τι εννοείς, για ποιον? Την άρνηση και βασικά για την οικογένεια. Ότι αρνούμαστε αυτό που συμβαίνει, ότι δεν μπορεί να συμβαίνει σε μένα. Ακριβώς. Και τι άλλες, έτσι θυμήθηκα, έτσι μου δίνεις ωραία πάσα. Θυμήθηκα εκφράσεις που λένε διάφοροι γονείς ότι όχι, το παιδί μου δεν έχει πρόβλημα, απλά πίνει καμιά φορά. Άρνηση να δεχτούν πολλά πράγματα. Οι ίδιοι οι γονείς, η σύζυγος, ότι ξέρεις, εδώ υπάρχει πρόβλημα μεγάλο, αρρώστια. Το κομμάτι της άρνησης μπορεί να έχει να κάνει όντως γιατί ντρεπόμαστε. Σωστά. Γιατί φοβόμαστε πώς θα το πάρουν οι άλλοι. Η εικόνα μας. Δεν ξέρουμε, και λόγω άγνοιας, δεν ξέρουμε αν έχουμε παίξει ρόλο εμείς σε όλο αυτό. Μιλάς για τις ενοχές τώρα. Ναι. Οπότε, αλλά πέρα από το κομμάτι της άρνησης, της οικογένειας, του συντρόφου, της συντρόφου,
υπάρχει και μια άλλη άρνηση. Δηλαδή, πες ότι αυτό το κομμάτι έχει πάει σε έναν ειδικό, η οικογένεια, έχει μιλήσει, έχει αποκτήσει τη γνώση και μπορεί να δεχτεί ότι, ξέρεις κάτι, δεν έχει να κάνει με μένα. Είναι μια ψυχική ασθένεια που συμβαίνει στον άνθρωπό μου. Έλα να πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Εκεί όταν θα έρθουμε αντιμέτωποι με τον άνθρωπο ο οποίος κάνει χρήση αλκοόλ, τζογάρι κτλ. Εκεί δεν θα βιώσουμε μια άρνηση από μέρους του. Οπωσδήποτε. Εκεί θα μπορέσουμε να κάνουμε, καταρχήν συμφωνώ προηγουμένως σε όλο αυτό που είπες, δεν χρειάζεται να προσθέσω κάτι. Τώρα όταν θα έρθουμε στην άρνηση του ίδιου του εξαρτημένου μπορούμε να κάνουμε ένα τέχνασμα. Όπως, εντάξει, δεν έχεις πρόβλημα παιδί μου και το κόβεις όποτε θες. Για πόσο καιρό μπορείς να το κόψεις? Να έρθουμε σε μια συμφωνία μαζί του. Θα πει αυτός όποτε θέλω. Ωραία, πόσο καιρό μπορείς να κρατήσεις? Θα πει αυτός μια εβδομάδα, 20 μέρες. Ωραία, πάμε 20 μέρες. Ένα μήνα. Και συμφωνούμε μαζί του για να εκεί, αν το κόψει ή δεν το κόψει, θα πάρουμε πολλές απαντήσεις. Εκεί είναι σημαντικές οι πληροφορίες, όντως. Ναι. Γιατί όντως το πρώτο πράγμα που θα πει θα είναι ότι, ξέρεις, εγώ δεν έχω πρόβλημα, εγώ όποτε θέλω το κόβω. Δηλαδή αυτό θα... Ακριβώς, αυτό λένε. Δεν έχω άρνηση, δεν έχω πρόβλημα. Δεν όποτε είμαι εγώ θέλω, σαν... Ναι, έτσι το κάνω έτσι, επειδή μου αρέσει. Ναι. Και οπότε λες ότι αν έρθουν αντιμέτωποι με αυτό, καλύτερα να συμφωνήσουν, να πάνε με τα νερά του. Ακριβώς. Και να δώσουν αυτή την προοπτική ότι έλα να το δούμε αφού εντάξει δεν έχεις πρόβλημα. Και όντως, αν κάποιος δεν έχει πρόβλημα, δεν έχει θέμα, δεν είναι θυσμένος, δεν έχει κανένα πρόβλημα να σταματήσει. Σωστό, πολύ σωστό. Εδώ θα συμπληρώσω ότι το να μην πάμε κόντρα στην αρχή είναι όταν κάποιος είναι στην άρνηση, είναι σαν εμείς να πηγαίνουμε να... τείχος, άρνηση. Ποιος ματώνει? Εγώ ματώνω. Ο γονέας, ο αδελφός. Εκεί χρειάζεται να κάνουμε αυτό το τέχνασμα και τότε, αν δεν τα καταφέρει, να περάσουμε στο επόμενο στάδιο, καθοδηγούμενοι από έναν ειδικό όμως. Και ποιο είναι το επόμενο στάδιο? Τα όρια. Αλλά εδώ χρειάζεται ο ειδικός. Γιατί λέει η μάνα ή ο πατέρας, κοίταξε, αν ξαναπιείς, αν ξανακλέψεις, θα φύγεις από το σπίτι. Όριο. Και δεν το τηρεί. Διπλό μήνυμα. Τα όρια, όπως λες, θα πρέπει να ακολουθήσουν την ίδια δουλειά που έχουμε κάνει με τον εαυτό μας. Δηλαδή, να έχουμε επισκεφτεί κάποιον, να έχουμε μιλήσει γι' αυτό, να έχουμε πάρει τη γνώση και να έχουμε ανακουφιστεί τουλάχιστον από το φόβο, τις ενοχές. Πάμε να θέσουμε κάποια όρια, έτσι. Για να θέσεις τα όρια πρέπει να νιώθεις σίγουρος και για το αποτέλεσμα ότι εγώ θα το βοηθήσω τον άνθρωπό μου. Δεν το κάνω έτσι για να τον τιμωρήσω. Το κάνω για να τον βοηθήσω. Και εκεί χρειάζεται... Τα όρια είναι να είναι και με τον πατέρα και με τη μητέρα να είναι ενιαία, μία φωνή, ένα. Ναι. Και δεύτερον να μπορούν να τα υποστηρίξουν, να μην είναι ανακόλουθοι σε αυτό που θα πούνε, όπως είπα και προηγουμένως. Και πες ότι καταφέρνει η οικογένεια για να πάμε στο επόμενο, ας πούμε. Τι θα έλεγες σαν ένα δεύτερο βήμα, ας πούμε? Δηλαδή το πρώτο είναι τα όρια, ένα δεύτερο βήμα τι θα μπορούσαν να... Πολύ σωστά. Ναι, το δεύτερο βήμα είναι μια δομή. Μια δομή που θα υποστηρίξει τη θεραπεία του. Μια δομή, ναι, για να μπορέσει ας πούμε, να προσεγγίσει το θέμα ολιστικά και να έχει αποτέλεσμα. Αυτή η θεραπεία, έτσι, πόσο θα πάρει? Μπορεί να πάρει μήνες, χρόνια, για πάντα? Λοιπόν, τώρα λες μια μεγάλη αλήθεια, ότι όπως και να ακούγεται αυτό, αυτή είναι η αλήθεια και εδώ λέμε αλήθειες. Ναι, μπορεί να πάρει χρόνια. Απλά, σε αυτά τα χρόνια που θα περνάνε, θα νιώθει πιο λειτουργικός και πιο ελεύθερος. Και κάποια στιγμή, αν δουλέψει όπως χρειάζεται να δουλέψει στη θεραπεία του και στην ανάρρωσή του, δεν θα ξεχωρίζει από τους άλλους ανθρώπους. Και να πω και κάτι τώρα εδώ. Λέει κάπου σε ένα κείμενο ότι η αρρώστια, λέει, η ασθένεια, η κατάρα που έγινε ευλογία. Αυτός ο άνθρωπος όχι μόνο θα κόψει το σύντομα τις ουσίες, αλλά θα τον ευλέπεις και θα τον ζηλεύεις. Θα αλλάξει προσωπικότητα και δεν θα πιστεύεις στα μάτια σου. Θα είναι δουλεμένη και σε άλλα κομμάτια, όχι μόνο στο σύμπτωμα.
όχι μόνο θα έχουν κόψει, γιατί δεν είναι το πρόβλημα το σύμπτωμα. Είναι αυτό που τους έστειλε. Και εκεί θα δεις μια άλλη προσωπικότητα κτλ. Αυτό που λες ακούγεται πολύ ωραίο. Τείνουμε όμως πολλές φορές τα πρώτα, ας πούμε, τα πρώτα σημάδια της ανάρρωσης, δηλαδή τους πρώτους μήνες, αν θέλεις, ή τον πρώτο χρόνο, η οικογένεια να εφησυχάζεται. Δηλαδή, βλέπει μια εικόνα που λέει «καλά είναι ο άνθρωπος μου». Γιατί έμεινε ένα μήνα καθαρό, ένα χρόνο και μετά μπορεί να υποτροπιάσει. Πολύ σωστά, γιατί μιλάμε για μια ψυχική ασθένεια και αυτή την ψυχική ασθένεια χρειάζεται να την κοιτάμε από ψηλά, σαν ένα χρονικό στη ζωή ενός ατόμου και όχι σαν ένα γραμμικό ταξίδι που έχει 1, 2, 3 βήματα, όπως το αναγνώρισα, καθάρισα και πλέον δεν το έχω στη ζωή μου. Η υποτροπή μπορεί να συμβεί. Είναι συνδεδεμένη με την ψυχική ασθένεια. Στέλιο, μακάρι να το βλέπει έτσι όλος ο κόσμος. Να το βλέπει από πάνω, από έξω. Και να μην επικεντρωνόταν ότι οι ουσίες είναι το πρόβλημα. Και ότι φύγαν οι ουσίες, λύθηκε το πρόβλημα. Έφυγε και το πρόβλημα. Ωραία. Και μιας και πάμε στο έφυγε το πρόβλημα, λέμε δηλαδή έφυγε το πρόβλημα, να πάμε λίγο και στη λύση. Όλοι θέλουμε να υπάρχει μια λύση. Ποια μπορεί να είναι η λύση σε όλη αυτή την ψυχική ασθένεια, σε αυτό το πρόβλημα? Για πάνω από 100 χρόνια η ανθρωπότητα παλεύει με τις ψυχικές ασθένειες, με τις εξαρτήσεις. Και αυτό που έχω να πω εγώ από τη καθαρά έτσι, προσωπική μου έτσι, εμπειρία είναι ότι ο καλύτερος τρόπος για να αντιμετωπίσεις κάθε είδους εξάρτηση είναι η θεραπεία. Άρα η λύση, λες, είναι η θεραπεία. Ακριβώς. Είπαμε βέβαια πολλά βήματα και μιλήσαμε για τη θεραπεία γενικότερα, αλλά θα επιμείνω. Ποια είναι αυτή η θεραπεία Τώρα που μπορεί να βοηθήσει στις εξαρτήσεις? Με δυσκολεύεις και μπορεί να δυσαρεστήσω κάποιους. Αλλά εφόσον επιμένεις θα το πω. Από την προσωπική, καθαρά προσωπική μου άποψη και σαν θεραπευτή, είναι τα 12 βήματα, τα προγράμματα των 12 βημάτων. Όχι ότι και κάποια άλλα δεν μπορούν να βοηθήσουν, αλλά είχε αποδειχθεί παγκοσμίως ότι σώζουν ζωές. Εκατοντάδες χιλιάδες άτομα στην Ελλάδα, στην Κίνα, στη Ρωσία παρακολουθούν προγράμματα 12 βημάτων. Όπως εδώ ας πούμε στην Ελλάδα έχουμε τους ναρκωμανείς ανώνυμους, τους αλκοολικούς ανώνυμους, τους τζογαδόρους ανώνυμους. Και λες ας πούμε ότι είναι πιο αποτελεσματικά σώζει ζωές. Το πρόγραμμα και η γενικότερη φιλοσοφία που μπαίνει κάποιος σε ένα τέτοιο πρόγραμμα δίνει μια φιλοσοφία ζωής. Ακριβώς. Όχι μόνο θα απελευθερωθεί από το σύμπτωμα, θα αλλάξει και η ζωή του. Υπάρχει ένα κειμενάκι που λέει «Η κατάρα που έγινε ευλογία». Αυτό τον άνθρωπο, αν τον δεις μετά από κάποια χρόνια προσπάθειας θεραπείας και ανάρρωσης, θα δεις ότι έχει αλλάξει τελείως. Έχει αλλάξει, ξέρεις, και τα πιστεύω του και η στάση στα πράγματα. Αλλάζει τελείως. Μακάρι κάποιος που θα το ακούσει να πάρει ανακούφιση και να ξέρει ότι δεν είναι μόνος του σε αυτό το ταξίδι. Δηλαδή υπάρχει και γνώση εκεί έξω που μπορεί να βοηθηθεί, αλλά το βιώνουν και άλλοι άνθρωποι και είναι σημαντικό και είναι και σύνηθες. Δεν χρειάζεται να ντρεπόμαστε γι' αυτό. Είναι μια ψυχική διαταραχή, όπως άλλες ψυχικές διαταραχές. Όπως κάποιος μπορεί να έχει κατάθλιψη, όπως κάποιος μπορεί να έχει μια αγχώδη διαταραχή, έτσι μπορεί να έχει και... Τώρα δεν έχει τελειωμό η κουβέντα μας. Αν πούμε τώρα ότι ένας έχει καρκίνο ή καρδιά κτλ. Δεν τρέπεται ο κόσμος, το λέει κάποια στιγμή, έτσι. Αλλά αν πούμε για ψυχικές ασθένειες, δεν μπορεί να πει η σύντροφος ή η μάνα το παιδί μου νοσεί γιατί έχει μια ψυχική ασθένεια. Ντρέπεται. Δεν πας ας πούμε μια επίσκεψη και λες έχει την καρδιά του, παίρνει κάποια φάρμακα για την καρδιά του, ο άντρας μου. Κάνει χημειοθεραπείες, ρε παιδί μου. Ναι. Αυτό το λέμε πιο εύκολα. Αλλά για να πάει. Ναι, δεν το λέμε το άλλο. Έχει να κάνει, είναι ένα κοινωνικό. Ότι ο σύντροφός μου νοσεί, είναι ψυχικά ασθενής. Ναι. Ποιος το λέει? Νομίζω ότι σε αυτό το σημείο θα σε ευχαριστήσω που ξετυλίξαμε όλο αυτό από τη μεριά. Δεν είπαμε βέβαια πολλά πράγματα, αλλά νομίζω ότι θέσαμε αρκετούς βασικούς πυλώνες σε αυτό το ταξίδι, ας πούμε, το τι μπορούν να κάνουν και πώς
να πλοηγηθούν. Σε ευχαριστώ κι εγώ και θέλω να κάνω μία ευχή. Έστω και μία οικογένεια, έστω και μία μάνα ή μία σύντροφος βοηθηθεί από αυτό, για μένα αυτό είναι... Ναι, όντως, είναι μεγάλο να φύγει επίτευγμα. από τον πόνο και να κάνει κάτι γι' αυτό.